που διάβασα το σενάριο «Μέρες Βροχής» άρχισα να σκέφτομαι αυτόν τον θόρυβο. Τι γίνεται μέσα στο κεφάλι του. Ποιες φωνές ακούει. Τι θα μας έλεγε. Αν ήθελε να μας μιλήσει. Αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ στην ταινία ήταν η λεπτομέρεια και ο ρεαλιστικός τρόπος με τον οποίο αποδίδει και την πραγματικότητα στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, αλλά και τον καθένα χαρακτήρα ξεχωριστά. Ο πυρήνας της ταινίας είναι η πραγματικότητα του σήμερα και επάνω εκεί βλέπουμε τον κάθε χαρακτήρα με το δικό του κόσμο, το δικό του παρελθόν και την δικιά του τη δικιά του πραγματικότητα, πώς έχει επηρεαστεί από όλη αυτή την κατάσταση, πώς συναντιούνται μεταξύ τους αυτοί οι χαρακτήρες, πώς επηρεάζουν ένας τον άλλον και τι σημάδια θα τους αφήσει για το υπόλοιπο της ζωής τους και πώς θα πορευθούν στη συνέχεια μετά την συνάντησή τους. Αυτό που με κέρδισε στο χαρακτήρα της Σόλτας είναι ότι είναι ένας ρόλος με τον οποίο μπορεί να ταυτιστεί οποιοδήποτε. Μάλλον θα έπρεπε να ταυτιστεί οποιοδήποτε. Γιατί τη βλέπουμε να περνάει στην πράξη, μην γίνεται απλώς θεατής του τι συμβαίνει γύρω της. Και τελικά αυτό έχει σημασία. Το πολύ μπλαμπλάχιτο να μιλάμε δεν λύνει κανένα πρόβλημα. Η ιδέα για το σενάριο της ταινίας «Μέρες Βροχής» γεννήθηκε το 2010. Μέσα από τις συζητήσεις που είχαμε με το φίλο και σεναριογράφο Σίμη τον Ομίδη. Βέβαια τότε ήταν σε επίπεδο συζήτησης και σχολιασμού των όσων συνέβαιναν γύρω μας. Και σιγά σιγά άρχισε να οριμάζει μέσα μας η ιδέα να περάσουμε από τα λόγια στα έργα, και να εκφράσουμε με τη δική μας ματιά και με κινηματογραφικό τρόπο να δώσουμε ένα μέρος αυτών των συμβάντων. Τίθεται το ερώτημα γιατί να συμμετέχει σε μία ταινία μικρού μήκους η οποία επιπροσθέτως αναζητεί ακόμα τη χρηματοδότησή της. Είναι απλή απάντηση. Πρώτος λόγος είναι το όραμα του σκηνοθέτη. Αν υπάρχει όραμα και μπορείς να το υπηρετήσεις και έχεις κληθεί γι' αυτό, είναι ένα καλό κίνητο. Δεύτερος, σημαντικότερος ή και εφάμιλος λόγος, είναι οι χαρακτήρες που αναλύονται σε αυτό το σενάριο. Ειδικά ο Μενέλαος που με αφορά σε προσωπικό επίπεδο και η διαδικασία που υπολογίζω ότι θα χρησιμοποιηθεί για να προέλθει αυτός ο ρόλος είναι ένα πολύ πολύ ενδιαφέρον κίνητρο για να συμμετέχω. Εγώ στην ταινία υποδιώμαι τον Αντώνη. Εγώ την Όλγα. Είναι δύο άνθρωποι οι οποίοι βιώνουν την οικονομική κρίση, την πραγματικότητα στην Ελλάδα από διαφορετική πλευρά. Η Όλγα έχει ακόμα τη δουλειά της και το σπίτι της. Ο Αντώνης πρόσφατα άστεγος. Έχει χάσει τα πάντα. Και αυτοί οι δύο άνθρωποι συναντιούνται. Έχουν να αντιμετωπίσουν ο καθένας το δικό του κόσμο, αλλά ταυτόχρονα. Βέβαια, νομίζω ότι είναι δύο άνθρωποι που θα μπορούσαν να έχουν και πολλά κοινά και ταυτόχρονα είναι σε μια κατάσταση που μπορεί να έχουν και πολλά να τους χωρίζουν. Μα έχουν πολλά κοινά. Εννοείται. Ναι. Και στην πορεία βλέπουμε πώς επηρεάζει ο ένας τον άλλον μέσα από όλες αυτές τις δυσκολίες. Πώς συγκρούονται ο καθένας μέσα του και για λόγους κοινωνικούς και συναισθηματικούς. Και ιδεολογικούς. Και πώς επιλέγει ο καθένας να αντιμετωπίσει και τον εαυτό του, τον άλλον και τον κόσμο. Και
Βέβαια, το κλικ μέσα μου έγινε όταν εστιάσαμε συγκεκριμένα στο θέμα των νεοαστέγων. Ξέρουμε πόσο κέριο και οδυνηρό είναι για τη χώρα μας και τους πολίτες μας, αλλά και όχι μόνο, βέβαια, είναι σαφώς και παγκόσμιο αυτό το πρόβλημα. Και αυτό το λέω γιατί έχω μια κάποια εμπειρία, έχω ασχοληθεί στο παρελθόν σαν εθελοντής με τους άστεγους. Οπότε για μένα ήταν αυτό το έξτρα κίνητρο να μιλήσουμε για κάτι και να εκφράσω κάτι το οποίο το έχω ζήσει και το γνωρίζω. Υπάρχει ένα γαλλικό τραγούδι που είχε γραφτεί για φιλανθρωπικό σκοπό πριν από μερικά χρόνια, που λέει «Σήμερα δεν έχουμε δικαίωμα να πεινάμε και να κρυώνουμε». Και λέει παρακάτω «Όταν σκέφτομαι εμένα, σκέφτομαι εσένα». Θέλετε απάντηση σε αυτό το μυστήριο, βοηθήστε τον Αλεσάνδρο να κάνει την ταινία του. Για 15 χρόνια που είμαι ηθοποιός, ήθελα πάντα να είχα τη χάρη να παίξω ένα ρόλο βουβό. Το θεωρώ τεράστια πρόκληση. Βοηθήστε και εμένα. Πολλοί καλλιτέχνες και οι τεχνικοί που θα συμβάλλουν σε αυτή την ταινία προσφέρουν εθελοντικά την εργασία τους. Όμως ξέρετε πως αυτό δεν αρκεί για να ολοκληρωθεί μια ταινία. Οπότε θα θέλουμε και τη βοήθειά σας. Επειδή πραγματικά πιστεύουμε ότι αυτή η ταινία μας αφορά όλους, μπορείτε και εσείς να βοηθήσετε να πραγματοποιηθεί. Φιλοδοξούμε να κάνουμε μια ταινία επίκαιρη για το τώρα. Είστε να κάνουμε την ταινία. Μέρες βροχής. Θα σας συγκινήσει. Όπως με συγκινήσει.